Στη χειμωνιάτικη πλατεία Άλυσσας πάμε να συναντήσουμε έναν από τους θαμώνες της πλατείας, τον αγαπημένο μας μπαρμπέρι, τον Γιάννη Βοβό. Είμαι πολύ περίεργος να δω τι ετοιμάζει. Μας περιμένει πώς και πώς, μου είπε, με τα καλύτερα. Για πάμε. Τούτο, άκου να δεις, τούτο είναι, το λέμε κουνιάκ, αλλά δεν είναι κουνιάκ. Είναι το ίσκι τσάντισες. Για πες. Γιατί βγάλανε οι Εγγλέζοι ο ίσκι, πού, τούτο είναι ο ίσκι. Σαν που βγάλαν αυτοί το όνομα ο ίσκι, εμείς βγάζουμε άντισας ο ίσκι. Ναι. Άντε, άπα, να δούμε Άντε, γεια μας. το ουίσκι της Άλυσσας. Όχι, να το δοκιμάσω να δούμε, είναι καλό, δεν ξέρω. Άντε, γεια μας. Εγώ το 66 πήγα να μάθω Κορέας. Ναι. Πήγα στο χωριό μας σε Ιωάννη, είχε ένα Κορέα παλιό και πήγα, έμαθα. Κάθομαι, πήγα 15 χρονών και μέχρι που πήγα μέχρι το 18 χρονών, δεν μου έδινε ούτε τα Χριστούγεννα 2 φράγκα. Για να μάθω δε, αυτά τα χρόνια, πληρώναν οι γονείς μας. Η μπαμπάς πούλησε μια αγελάδα, 3 χιλιάρικα και κέρδωσε για να με μάθει μπαρμπέρμενα. Τώρα ποιο μωρό θα έρθει, εγώ δεν θέλω φράγκα. Εγώ άμα έρθει ένας να τη δείξω, θα τη δείξω. Το κορείο του έχω για, είμαστε σειρά, είμαστε ξαδέρφια γίνκαμε, για, με στηρίξαν τόσα χρόνια και μέχρι να γεράσω θα πηγαίνω σε 10 άτομα να τα κορεύω. Εξαδερφάτη, να σε κορέψω, να σε ξερίσω, Όλα τα στάκα ήταν, μαζωμένα. Να βγάλω το... Όχι, να μην το βγάλεις. Να κάθεσαι ζεστός. Να κάθεσαι ζεστός. Πάλι και ξαδέρφες τηλέφωνο να... Είχε το 66 που ήρθα, είχε 3 πορεία. Τούτη καρέκλα εδώ ήταν του μεσοτοπίτη. Είναι για ξύρισμα η καρέκλα τούτη. Καθόταν ο άλλος να ξυριστεί. Κατάλαβες? Δεν το ξέρα. Πόσες φορές την έχω δει, δεν το ξέρα. Τότες 6,5 ώρα το πρωί το χειμώνα χειρό τώρα και να χειρός, ήθελα να έρθω να ανοίξω το Δεκέμβριο, να ανοίξω το κορείο 6,5 ώρα. Και φωνάζαν γρήγορα να σκουπίσω, να ανάψω το μαγκάλι, γιατί το νερό δεν είχε βραστήρα τότες. Είχαμε το μαγκάλι. Έχει το νοστρό, μην κόψεις κανένα λεμότα, Δόξα τω Θεώ μέχρι τώρα το χέρι μου είναι σταθερό. Να δεις τα ούζα και τα Όχι, τσίπουρα και ακόμα σταθερό. Τώρα που κάτσεις, τώρα που σε έβαλα από κάτω, δεν για να σε αφήσουν να φύγεις. Είχε πολλά επαγγέλματα τα οποία χαθήκαν. Είχε πεταλωτίδης, είχε μπαρμπέρδης, είχε ραφτάδης. Στο κορείο αν ερχόσουν έπρεπε το κεφάλι, έπρεπε να το κάνεις στρογγυλό, να καλύψεις τις ατέλειες. Ναι. Το ίδιο ήταν και ο ράφτης. Το ξέρεις ότι οι κορείς παλιά ήταν χειρουργιατροί, βγάζαν δόντια, το ξέρεις. Αλήθεια, Ναι. Μια φορά ήρθε η μπηγλής ηθιολόγος. Πηγαίνει στο αφεντικό μου το φαναρά, το δόντια μου πονεί να το βγάλεις, δεν μπορώ. Αφού πονεί το δόντια, σε μπορώ να το βγάλω.
μπορείς το βγάλεις, θα το βγάλεις, λέει δεν μπορώ, δεν το βγάζω. Πηγαίνει, ήταν χασάψητος. Παίρνει τη μαχαίρα και τη τζατήρα τη μεγάλη, έρχεται στο κοριό, βάστα, λέει, θα το βγάλεις εδώ και μοιάζεις φάξο. Λέει, αναγκάσει φαναράς, τον πήρε μέσα αυλή, είχε αυλή, τη μια του είχε πιάσει, του είχε λοιπόν το κούνι του αυτό, στο βγάλει. Άμα του έβγαλε, λέει, όχ, πάει στην καρέκλα, κάτσε, λέει, όχ, λιποθύμησε του πόνο. Τα ίδια και εγώ τώρα. Ήταν παλιά, ήταν... Οπότε κάθος καλά, να είπαμε λίγα λόγια. Εγώ κάθομαι, αλλά μέχρι στο τέλος μην φύγω πεθαμένος φίλε. Παλιά στα κορία γινόταν πολλά πράγματα. Όχι στα κορία μονάχα, παντού, σε όλα τα μαγαζιά. Γινόταν παζάρια. Να αγοράσουν χωράφια, να αγοράσουν γαϊδάρ, πρόβατα, σπίτια, να γίνουν, να παντρέψουν. Ήταν, είχε επικοινωνία ο κόσμος. Τώρα έχουν χαθεί, ο κόσμος έχει άγχος τώρα. Δεν μπορούν να το καταλάβουν ότι μονάχα αν έρθουν στην επαρχία θα περάσουν καλά. Τώρα το αυτής πού είναι, τα αυτής τώρα παίρνει, πού είναι, πού πήγε. Τώρα το τελείω. Εγώ δεν πήρα χαμπάρι. Δεν πήρες χαμπάρι. Άιντε μετσιές, καλά να είσαι, γεροί να είμαστε, καλορίζικα, άιντε γεια μας. Θα πάρεις είναι πτωμένοι τα κλωστρά. Ευχαριστώ πολύ. Έχουν τσιμαστήχα πάνω. Το λυπήσεις στο μέλι να το βάλεις. Κάνει, Λίγο, με φτάνει. λίγο. Έψε σου παράδεις τώρα. Τώρα έφτω έλπι να δώσει παράδειξη. Ξαδέρφια και πληρώνεις τώρα για όνομα τι θα πρέπει. Πρέπει να είναι σίγμα και φιλότιμο. Άμα πληρώνεις, άντε γεια μας. Γεια μας, γεια. Πού είναι, φιλότιμο. Εμείς καθαρίσαμε, τελειώσαμε. Όχι, αν έρθεις πέρα από δάρ, εδώ χάμε θα κάνουμε, άκουσε να δεις. Είπαμε πια αρχή ότι το κορίο του έχουμε για να περάσουμε 2 λεφτά καλά. Δεν το έχουμε για φράγκα. Έρχεται ένας, λέγε με ξέρεις, λέγε δεν έχω φράγκα, είπα να μην έχεις. Γεια μας. Άλλος άνθρωπος, εγώ κάνω ας πούμε για 5 άτομα, για 10 άτομα μέσα στο χωριό για να μην σκονώνται να πηγαίνουν στην Καλονίτσα, στη μια και στη άλλη, έτσι από φιλότιμο, γιατί με στηρίξαν τόσα χρόνια, από φιλότιμο. Μικρό μωρό αυτή της ανθρώπου τη γνώρισα μέχρι να μπορώ να μην τρέμουν τα χέρια μου. Εγώ στο σπίτι θα πάω, στη μια θα πάω, έχω υποχρέωση, έχω ιερή υποχρέωση να πάω να εξυπηρετήσω. Έτσι τα κάνουν οι μέσα